Γεια σας παιδιά, Λόλνικ εδώ, vlog live. Σε λίγο θα πάω στο αεροπλάνο για τη Μαδρίτη. Είμαι με ένα φίλο μου. Και σε λίγο θα πούμε στο αεροπλάνο για τη Μαδρίτη. Χρειάζεται 4 ώρες για να πάμε στη Μαδρίτη. Έλεος. Εντάξει. Εντάξει. Θα συνεχίσουμε στο αεροπλάνο μετά. Ωραία. Συνεχίζουμε. Όχι, δεν τελειώνει το βίντεο εδώ. Έχουμε κι άλλα. Περιμένετε όμως. Γεια σας παιδιά. Λάθος. Συνεχίζουμε και είμαστε στο αεροπλάνο. Έχεις μερικές αναταράξεις. Δεν πειράζει. Έχεις μερικές αναταράξεις. Wow. Έχει μερικές αναταράξεις. Κοιτάξτε πίσω μου. Γιαγιά. Είναι χοντρή. Συνεχίζουμε στη Μαδρίτη. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο στη Μαδρίτη. Βέβαια αργήσαμε λίγο επειδή είχε λίγη κίνηση στο αεροδρόμιο. Αυτή τη στιγμή μας μετράει ένας ξεναγός. Δείξτε πόσο ωραία είναι το αεροδρόμιο στη Μαδρίτη. Πολύ πιο ωραία. Και εδώ έξω το αεροπλάνο πολύ καλύτερα. Αυτό ήταν το νέο μας βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe, κάντε σχόλιο. Γεια σας.